Υπάρχουν στιγμές στη ζωή που νομίζεις πως έχεις δει τα πάντα, πως έχεις περάσει από κάθε συναίσθημα, από κάθε δοκιμασία, από κάθε χαρά και πόνο που μπορεί να σου προσφέρει αυτός ο κόσμος. Στα 82 μου χρόνια, αυτό ακριβώς πίστευα. Είχα γεννηθεί σε ένα μικρό χωριό, όπου οι δρόμοι ήταν χωματόδρομοι και οι άνθρωποι ζούσαν απλά. Είχα δει τον πόλεμο, είχα δει την πείνα, είχα δει τη χαρά της ανασυγκρότησης, την αγάπη, τον γάμο, τα παιδιά, τα εγγόνια. Είχα δει φίλους να φεύγουν, αδέλφια να χάνονται, αγαπημένα πρόσωπα να σβήνουν σιγά σιγά από τη μνήμη του κόσμου. Νόμιζα πως τίποτα πια δεν μπορούσε να με αγγίξει βαθιά. Πως είχα αναπτύξει μια θωράκιση, μια ηρεμία που έρχεται μόνο με τα χρόνια. Μια αποδοχή της ζωής όπως είναι, με τα όμορφα και τα άσχημα, με τα γλυκά και τα πικρά. Κι όμως, λάθος είχα. Ήταν ένα απόγευμα Μαΐου. Ο ήλιος έπεφτε απαλά πάνω στον κήπο μου, εκεί που περνούσα τις περισσότερες ώρες μου πια. Τα χέρια μου τρέμουν ελαφρώς, όπως συμβαίνει με την ηλικία, αλλά εξακολουθούν να φροντίζουν τις ντομάτες, τα βασιλικά, τις γεράνια που έχω φυτέψει με αγάπη. Εκείνη την ώρα κάθισα στο ξύλινο παγκάκι που είχε φτιάξει ο άνδρας μου, ο Νίκος, πριν από 40 χρόνια. Είχε πεθάνει εδώ και 15, αλλά το παγκάκι παρέμενε, σταθερό, πιστό, όπως η μνήμη του. Κοίταζα τον ουρανό, τα σύννεφα που κινούνταν αργά και σκεφτόμουν πόσο περίεργο είναι το χρόνο, πώς περνάει τόσο γρήγορα, κι όμως κάποιες στιγμές μοιάζουν να κρατάνε μια αιωνιότητα. Ξαφνικά άκουσα ένα αυτοκίνητο να σταματά έξω από το σπίτι. Δεν περίμενα κανέναν. Η κόρη μου συνήθως έρχεται Κυριακές. Τα εγγόνια μου ζουν μακριά, στην πόλη, απασχολημένα με τη δική του ζωή. Σηκώθηκα αργά, με προσοχή. Τα γόνατα πονάνε πάντα λίγο παραπάνω το απόγευμα. Πλησίασα στην πόρτα. Όταν την άνοιξα, πάγωσα. Μπροστά μου στεκόταν ένας άνδρας, ηλικιωμένος όπως κι εγώ. Με γκρίζα μαλλιά, βαθιές ρητίδες γύρω από τα μάτια, ένα μισοτρεμάμενο χαμόγελο στα χείλη. Και τα μάτια του. Εκείνα τα μάτια. Δεν χρειαζόταν να μιλήσει. Το ήξερα αμέσως. «Ελένη», είπε σιγά. Η φωνή του ήταν βραχνή, σπασμένη από συγκίνηση. Τα χέρια μου άρχισαν να τρέμουν. Όχι από γυρατιά αυτή τη φορά. Από κάτι πολύ πιο βαθύ. «Αντώνη», ψιθύρισα. «Αντώνης. Ο μεγάλος μου αδελφός. Εκείνος που είχε χαθεί στον πόλεμο το 1947. Εκείνος που η μητέρα μου τον έκλαιγε κάθε βράδυ μέχρι που πέθανε. Εκείνος που νόμιζα πως ήταν νεκρός εδώ και 76 χρόνια. Ήταν μπροστά μου. Ζωντανός. Με κοίταξε και τα μάτια του γέμισαν δάκρυα. «Συγγνώμη που άργησα τόσο», είπε. Και τότε κάτι μέσα μου έσπασε. Κάτι που είχα κλειδώσει εδώ και δεκαετίες. Ούρλιαξα. Όχι από πόνο, όχι από φόβο. Από κάτι που δεν μπορούσα να ονομάσω. Χαρά, θυμό, απελπισία, ανακούφιση. Ήταν όλα μαζί. Τον αγκάλιασα. Κι ας ήταν ξένος σε μένα πια. Κι ας ήταν ένας ηλικιωμένος άνδρας που δεν τον θυμόμουν πραγματικά. Τον είχα δει τελευταία φορά όταν ήμουν 6 χρονών. Τον αγκάλιασα με όλη μου τη δύναμη και εκείνος με κράτησε σφιχτά, σαν να φοβόταν πως θα εξαφανιστώ. Καθίσαμε στον κήπο, στο παγκάκι του Νίκου. Και άρχισε να μιλάει. Μου είπε πως τον είχαν τραυματίσει σοβαρά κατά τη διάρκεια μιας μάχης. Πως τον είχε βρει μια οικογένεια σε ένα απομακρυσμένο χωριό, κοντά στα σύνορα. Πως τον νοσηλεύουν, του έσωσαν τη ζωή, αλλά είχε χάσει τη μνήμη του για χρόνια. Δεν θυμόταν ποιος ήταν, δεν θυμόταν από πού ερχόταν, ούτε καν το όνομά του. Η οικογένεια τον υιοθέτησε ουσιαστικά. Του έδωσαν ένα νέο όνομα. Έζησε μαζί τους. Παντρεύτηκε εκεί. Απέκτησε παιδιά. Έζησε μια ολόκληρη ζωή, μέχρι που πριν από λίγα χρόνια κάτι άλλαξε. Μία μέρα, ενώ περπατούσε σε μια παλιά γειτονιά, είδε ένα κτίριο. Μια εκκλησία. Και ξαφνικά κάτι τον χτύπησε. Μια ανάμνηση. Σαν αστραπή. Θυμήθηκε το πρόσωπο της μητέρας μας. Από εκεί και πέρα, σιγά σιγά, τα κομμάτια άρχισαν να επιστρέφουν. Το όνομά του. Το χωριό μας. Εμάς. Τα αδέλφια του. Ξεκίνησε να ψάχνει. Αλλά ήταν δύσκολο. Τόσα χρόνια είχαν περάσει. Οι άνθρωποι είχαν πεθάνει. Οι διευθύνσεις είχαν αλλάξει. Χρειάστηκε υπομονή, βοήθεια, τεχνολογία που ούτε καν καταλάβαινε πλήρως. Και τελικά με βρήκε. Σκέφτηκα πως ίσως να μην ήσουν ζωντανοί, είπε κοιτάζοντάς με. Ότι ήρθα πολύ αργά, αλλά έπρεπε να προσπαθήσω. Κοιτούσαμε ο ένας τον άλλον, δύο ηλικιωμένοι άνθρωποι που μοιράζονταν το ίδιο αίμα, αλλά ζούσαν ολόκληρες ζωές χωριστά. Του ρώτησα για τη ζωή του, για τα παιδιά του, για τη γυναίκα του, που είχε πεθάνει πριν από μερικά χρόνια. Μου ρώτησε για τη δική μου,
Για τον Νίκο, για την κόρη μου, για τη ζωή που έζησα στο χωριό όπου γεννηθήκαμε και οι δύο. Κλάψαμε, γελάσαμε, σιωπήσαμε. Υπάρχει κάτι περίεργο στο να ξανασυναντάς κάποιον που χάθηκε για πάντα. Δεν είναι σαν στις ταινίες. Δεν είναι μόνο χαρά. Είναι σύγχυση. Είναι θλίψη για όλα όσα χάθηκαν. Είναι οργή για το χρόνο που κλάπηκε. Αλλά είναι και κάτι άλλο. Είναι η συνειδητοποίηση ότι η ζωή, ακόμα και στο τέλος της, μπορεί να σε εκπλήσει. Ο Αντώνης έμεινε μαζί μου για 3 μέρες. Γνώρισε την κόρη μου, τη θεία που δεν γνώρισε ποτέ. Είδε φωτογραφίες των γονιών μας, τις οποίες δεν θυμόταν καθαρά. Μου έδειξε φωτογραφίες των δικών του παιδιών, ανήψια μου που δεν ήξερα πως υπήρχαν. Όταν ήρθε η ώρα να φύγει, με αγκάλιασε ξανά. «Θα έρθω πάλι», είπε, και το έκανε. Τον τελευταίο χρόνο ερχόταν κάθε 2 μήνες. Καθόμασταν στον κήπο. Μιλούσαμε για τη ζωή, για τη μοίρα, για το πώς μερικές φορές ο κόσμος λειτουργεί με τρόπους που δεν μπορούμε να κατανοήσουμε. Μου είπε κάτι που δεν το ξεχνώ. «Ελένη, έχασα τη μία μου ζωή, αλλά βρήκα μια δεύτερη. Και τώρα στο τέλος βρήκα και το κομμάτι που έλειπε». Σκέφτομαι συχνά αυτή τη φράση. Πόσοι από εμάς περνάμε τη ζωή μας ψάχνοντας για κάτι που δεν ξέρουμε τι είναι. Πόσοι από εμάς πιστεύουμε ότι τα έχουμε δει όλα, ότι δεν υπάρχουν πια εκπλήξεις, ότι η ζωή μας έχει ήδη γραφτεί μέχρι το τέλος. Κι όμως, η ζωή έχει τον τρόπο της να σε ξυπνάει, να σου υπενθυμίζει ότι όσο και αν έχεις ζήσει, όσο και αν έχεις δει, όσο και αν νομίζεις πως ξέρεις, πάντα υπάρχει κάτι ακόμα. Μία έκπληξη, μία ανατροπή, μία στιγμή που θα σε κάνει να αισθανθείς ξανά. Ο Αντώνης μου έδωσε κάτι που δεν περίμενα. Όχι απλώς τον αδελφό μου πίσω. Μου έδωσε την ελπίδα ότι ακόμα και τώρα, στα 82 μου, μπορώ να νιώσω κάτι νέο. Κάτι βαθύ. Κάτι πραγματικό. Με έκανε να καταλάβω ότι η ζωή δεν τελειώνει όταν γεράσεις. Δεν σταματά να σε εκπλήσει όταν νομίζεις πως έχεις κλείσει όλα τα κεφάλαια. Μερικές φορές τα πιο όμορφα κεφάλαια γράφονται στο τέλος. Καθόμουν χθες στον κήπο μου, ξανά, το ίδιο παγκάκι. Ο ίδιος ήλιος. Αλλά κάτι ήταν διαφορετικό. Εγώ ήμουν διαφορετική. Γιατί τώρα ήξερα ότι η ζωή δεν τελειώνει ποτέ από το να σε εκπλήσει. Ότι η αγάπη, η οικογένεια, η μνήμη, όλα αυτά έχουν τη δύναμη να επιστρέφουν όταν λιγότερο το περιμένεις. Και ότι ακόμα και στα 82 μπορείς ακόμα να ουρλιάξεις. Όχι από πόνο, αλλά από χαρά, από ζωή, από την αίσθηση ότι παρά τα πάντα αξίζει να συνεχίζεις, να ελπίζεις, να πιστεύεις. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι σε περιμένει πίσω από την επόμενη πόρτα.